Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσω στο απόψινό webinar της Ελληνικής Ενδοδοντικής Εταιρείας για το μήνα Μάιο. Απόψε έχουμε νομίζω ένα πολύ ιδιαίτερο, πρωτότυπο, αλλά και νομίζω πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα για όλους όσους ασκούν κλινικά ενδοδοντία. Η Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία, μέλος της οποίας είναι και η Ελληνική Ενδοδοντική Εταιρεία, κατά καιρούς εκδίδει οδηγίες για το πώς μπορούμε να εκτελούμε ενδοδοντικές θεραπείες. Οι προηγούμενες οδηγίες είχαν βγει το 2006 και πολύ πρόσφατα, το 2023, τις αναθεώρησε και έβγαλε μάλιστα ένα κείμενο, ένα paper, 58 σελίδων, με νέες ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες που ίσως τροποποιούν το πρωτόκολλό μας της ενδοδοντικής θεραπείας. Για να μην κάνουμε λοιπόν όλοι εμείς τον κόπο να διαβάσουμε αυτές τις 58 σελίδες, το αναθέσαμε αυτό το έργο στον κύριο Γιαννακούλα Δημήτρη, που είναι ο απόψινός μας ομιλητής, ένας εκλεκτός νέος συνάδελφος με πολλή όρεξη να ασχοληθεί με τα ενδοδοντικά ζητήματα. Ο κύριος Γιαννακούλας γεννήθηκε στο Βόλο, σπούδασε στην Αθήνα, στο ΕΚΠΑ, στην Οδοντιατρική Σχολή, στο οποίο έκανε και το τριετές μεταπτυχιακό πρόγραμμα ειδίκευσης στην ενδοδοντία. Έχει κάνει δημοσιεύσεις και παρουσιάσει αρκετά επιστημονικά περιοδικά και συνέδρια και θα είναι ο απόψινός μας ομιλητής. Να τον καλωσορίσουμε. Αγαπητέ Δημήτρη, σου δίνω το λόγο για το θέμα μας απόψε. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα και ευχαριστώ για τον πρόλογο. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και εγώ την Ελληνική Ενδοδοντική Εταιρεία για την πρόσκληση και την τιμή που μου έκανε να μου αναθέσει αυτό το webinar, την παρουσίασή του. Αυτό το webinar έρχεται ως συνέχεια σε ένα στρογγυλό τραπέζι το οποίο κάναμε στη Θεσσαλονίκη και το παρουσιάσαμε το Φεβρουάριο που μας πέρασε με τον Ξένο τον Πετρίδη και τον Σπύρο τον Στεφόπουλο στα πλαίσια του Πανελληνίου Συμποσίου Ενδοδοντίας, όπου στην ουσία πήραμε, όπως είπες, αυτό το καινούριο paper από την Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία, το αναλύσαμε και το παρουσιάσαμε και εκεί. Επομένως, ξεκινώντας από αυτό και με το ερώτημα πώς οι νέες ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες τροποποιούν το πρωτόκολλο της ενδοδοντικής θεραπείας, θα προχωρήσουμε λίγο να δούμε σε βάθος τι συμβαίνει και τι μας λέει αυτό το paper. Όπως είπες και εσύ στον πρόλογο, το έχω βάλει και εγώ στην παρουσίασή μου. Εδώ έχουμε τις προηγούμενες κατευθυντήριες οδηγίες της ΕΣΕ, της Ευρωπαϊκής Ενδοδοντικής Εταιρείας, οι οποίες εκδόθηκαν το 2006 και από τότε μέχρι και πρόσφατα αποτελούσαν τον οδηγό για την κλινική άσκηση της ενδοδοντίας ενός μεγάλου μέρους των κλινικών οδοντιάτρων και ενδοδοντολόγων. Αυτό ήρθε να αντικατασταθεί από το νέο paper, από τη νέα αυτή δουλειά που μας παρουσίασαν το χειμώνα του 2023 η Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία. Για αυτό το paper έγινε μια πάρα πολύ συστηματική δουλειά ετών από ένα μεγάλο αριθμό συναδέλφων παγκοσμίου φήμης κλινικών, ερευνητών και πανεπιστημιακών, οι οποίοι συνεργάστηκαν όλοι μαζί, έκαναν αρκετές εργασίες, αρκετά papers, ώστε να έρθει στα χέρια μας μετά από κάποια χρόνια αυτές οι 58 σελίδες και να μπορέσουμε να ανανεώσουμε πλέον και να έχουμε στο μυαλό μας τις νέες αυτές οδηγίες. Το επίπεδο, μάλιστα, όπως αναφέρεται και στον τίτλο αυτών των οδηγιών, είναι το ανώτατο δυνατό, είναι το S3 επίπεδο. Και τι σημαίνει αυτό το S3 επίπεδο? Στις κλινικές οδηγίες γενικότερα, στην ιατρική βιβλιογραφία, έχουμε 3 επίπεδα ανάλογα με την ισχύ αυτών και με την σημαντικότητα αυτών. Πρώτα απ' όλα, στη βάση της πυραμίδας έχουμε τις S1 οδηγίες, οι οποίες αποτελούν μια μη δομημένη σύσταση κλινικών οδηγιών. Ουσιαστικά υπάρχουν ομάδες ειδικών που βρίσκονται, κουβεντιάζουν βάσει των δεδομένων που υπάρχουν και εκδίδουν έτσι κάποιο paper ώστε να δώσουν κάποιες κατευθυντήριες οδηγίες. Σε αυτή την κατηγορία ανήκουν και οι οδηγίες του 2006,
Σε ένα δεύτερο επίπεδο έχουμε τις S2 οδηγίες, οι οποίες είναι μια πιο συστηματοποιημένη, συστηματική έτσι, προσπάθεια και με κριτική αξιολόγηση της υπάρχουσας επιστημονικής τεκμηρίωσης. Και στην κορυφή της πυραμίδας έχουμε τις S3 οδηγίες, οι οποίες δεν είναι κάτι άλλο πέραν από S1 και S2 οδηγίες. Δηλαδή έχουμε και ομάδα ειδικών που βρίσκεται, συνεδριάζει και βγάζει κάποια πορίσματα, αλλά έχουμε και μια πολύ καλή και συστηματική προσέγγιση στη βιβλιογραφία, ώστε να μπορέσουν να βγουν κάποια πάλι συμπεράσματα. Και πάμε να δούμε λίγο κάποια πράγματα έτσι βασικά, χωρίς να πούμε σε λεπτομέρειες, για τη μεθοδολογία, για το πώς έγινε η όλη διαδικασία ώστε να βγουν αυτές οι οδηγίες. Αρχικά χωρίστηκαν σε 4 group οι ειδικοί. Κάθε group είχε 2 leaders, οι οποίοι δεν είχαν συνεργαστεί στο παρελθόν μεταξύ τους, ήταν από άλλες χώρες συνήθως, από άλλα πανεπιστήμια, πανεπιστημιακή κατά βάση, και αυτοί έπαιρναν μια ομάδα ατόμων και μελετούσαν κάποια θεματολογία. Εν προκειμένου, το πρώτο working group μελέτησε το κομμάτι της θεραπείας της πολφίτιδας, το δεύτερο working group αυτό της ακροριζικής περιοδοντίτιδας, το τρίτο working group ασχολήθηκε με τη χειρουργική ενδοδοντία και το τελευταίο με την αναγεννητική ενδοδοντία. Να αναφέρω ότι εκτός από τους ανθρώπους που συμμετείχαν σε όλη αυτή τη δουλειά, είχαμε συμμετοχή και άλλων επιστημονικών φορέων, κατά βάση ευρωπαϊκών αλλά και διεθνών, οι οποίοι συνέβαλαν με τον τρόπο τους σε όλη αυτή την προσπάθεια. Και τι έγινε όλα αυτά τα χρόνια, από τον Οκτώβριο του 2020 μέχρι το χειμώνα του 2023, που πήραμε στα χέρια μας αυτές τις 58 σελίδες. Μέχρι να φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο, είχαμε τη δημοσίευση 14 συστηματικών ανασκοπήσεων από διάφορες ερευνητικές ομάδες που άνοικαν, υποομάδες που άνοικαν σε αυτά τα working groups. Είχαμε 10 online meetings, τόσο αναομάδα όσο και όλοι μαζί οι ερευνητές, και 2 meetings που έγιναν από κοντά σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Τώρα να πάμε λίγο σε κάποιες λεπτομέρειες που πρέπει να κατανοήσουμε από τώρα. Θα τα αναφέρω και έπειτα, αλλά καλό είναι να ξέρουμε γιατί μιλάμε, και γι' αυτό το τοποθετούν στην αρχή του paper εδώ και οι συγγραφείς του. Πρέπει να κατανοήσουμε θα δούμε παρακάτω κάποιες οδηγίες. Αυτές οι οδηγίες έχουν μια ισχύ η οποία αναφέρεται με κάποιες συγκεκριμένες λέξεις ή εκφράσεις. Έτσι έχουμε ισχυρές συστάσεις, ασθενείς συστάσεις ή ανοιχτές, όπως αναφέρεται. Περιφραστικά η ισχυρή σύσταση την γράφουμε ως συστήνουμε ανεπιφύλακτα ή συστήνουμε ανεπιφύλακτα να μην. Την ασθενή σύσταση ως προτείνουμε να ή προτείνουμε να μην, και την ανοιχτή δεν γνωρίζουμε ή προτείνουμε με επιφύλαξη. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Η κάθε σύσταση, όπως τίθεται από την ΕΣΕ, από την Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία, επειδή είναι μια evidence-based διαδικασία αυτή που έγινε, βασίζεται στη βιβλιογραφία, δεν έχει να κάνει με το τι πιστεύουν οι ειδικοί, έχει να κάνει με την αποδεικτική αξία των μελετών που έχουμε στη διάθεσή μας από τη βιβλιογραφία. Επομένως, όταν θα αναφερθεί πιο κάτω ότι συστήνεται ανεπιφύλακτα να ή προτείνεται να, αυτό έχει να κάνει καθαρά με τις βιβλιογραφικές πηγές που έχουμε στη διάθεσή μας. Μπορεί να επιμείνω και λίγο πιο κάτω σε αυτό, και προχωράμε να αναφέρουμε λίγο τι δεν θα δούμε σε αυτές τις οδηγίες. Σε αυτές τις οδηγίες δεν θα δούμε περιπτώσεις που αφορούν επιμήκη κατάγματα ρίζας, ενδοπεριοδοντικές βλάβες, περιπτώσεις χρονίου πόνου, τραύματος, αποκατάστασης ενδοδοντικά θεραπευμένων δοντιών, και δεν θα δούμε τίποτα που να αφορά νεογυλά δόντια. Για όλα αυτά βέβαια, είτε η ΕΣΕ είτε άλλες επιστημονικές εταιρείες και φορείς έχουν κατά καιρούς συγγράψει οδηγίες, έχουμε δεδομένα και για όλα αυτά.
Και επειδή, όπως θα δείτε, το φάσμα το οποίο καλύπτουν οι οδηγίες τις οποίες θα παρουσιάσω είναι τόσο μεγάλο που πραγματικά δεν θα χωρούσαν και περισσότερα πράγματα. Και πάμε να δούμε πώς ξεκινάνε αυτές οι οδηγίες. Αυτές οι οδηγίες ξεκινούν με κάποια θεμελιώδη ερωτήματα, όπως αναφέρονται στην αρχή, τα οποία δεν απαντώνται βάσει βιβλιογραφίας, απαντώνται από ομάδες ειδικών. Είναι ερωτήματα του τύπου αν πρέπει να χρησιμοποιούμε απομονωτήρα στην ενδοδοτική θεραπεία ή αν είναι καλό να χρησιμοποιούμε μέσα οπτικής ενίσχυσης και ούτω καθεξής. Δεν θα τα αναλύσω όλα αυτά, απλά παραθέτω μια διαφάνεια γιατί κάπως έτσι ξεκινάει και το paper. Και πάμε λίγο παρακάτω, πιάνοντας το πρώτο working group και αναφέροντας το τι βρήκανε για την πολφίτιδα. Στο κομμάτι της διάγνωσης λοιπόν της πολφίτιδας προτείνεται η εφαρμογή του ψυχρού τεστ, πιθανώς με τη συμπληρωματική εφαρμογή του ηλεκτρικού για την αξιολόγηση της ζωτικότητας. Προτείνεται επίσης ο συνδυασμός οδοντιατρικού ιστορικού με πληροφορίες κλινικής εξέτασης για να κατανοήσουμε την κατάσταση που βρίσκεται ο πολφός. Τώρα, αυτό που αναφέρεται είναι ότι δεν γνωρίζουμε αν οι βιοδείκτες θα μπορούσαν να μας δώσουν πληροφορίες για το στάδιο φλεγμονής του πολφού. Εδώ έχουμε αρκετές δημοσιεύσεις, ολοένα και περισσότερες τα τελευταία χρόνια, τεύχος με το τεύχος, για διάφορους βιοδείκτες και αν μας δείχνουν το πόσο φλεγμένη και μέχρι πού φλεγμένη ο πολφός. Η αλήθεια είναι ότι δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στην παρούσα φάση κλινικά. Επίσης έχουμε αρκετή ετερογένεια, βρήκαν εδώ οι ερευνητές, στα δεδομένα σχετικά με τη διάγνωση της πολφίτιδας. Και σίγουρα αυτό που μας λένε είναι αυτό που γνωρίζουμε, ότι η ιστολογική κατάσταση του πολφού είναι ουσιαστικά το σημείο αναφοράς για να ξέρουμε ποια είναι η διάγνωση του πολφού. Αυτό βέβαια σε κλινικό επίπεδο δεν μπορεί να μας πει και πολλά. Κάτι άλλο που αναφέρεται είναι ότι το παλμικό οξύμετρο παρουσιάζει υψηλή διαγνωστική ακρίβεια. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς, δεν έχουμε κάποια διαθέσιμη συσκευή που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε ευρέως στην καθημερινή κλινική πράξη. Περνάμε τώρα στο στάδιο της θεραπείας της πολφίτιδας. Εδώ λίγο θα κάνω μία παύση για να αναφέρω κάποια πράγματα για τη δομή της παρουσίασής μου. Βλέπουμε σε αυτό το συννεφάκι στο μέσο της διαφάνειας το ερώτημα πίκο. Αυτό είναι το ερώτημα όπως τέθηκε από την εκάστοτε ερευνητική ομάδα στη βιβλιογραφία για να μπορέσει να βρει και να συλλέξει δεδομένα. Πολλές φορές αυτά τα ερωτήματα είναι λίγο δυσνόητα και ίσως αποπροσανατολίζουν από το κύριο ερώτημα. Έχω προσπαθήσει να συνοψίσω το κύριο ερώτημα κάτω από αυτά τα συννεφάκια σε μία πρόταση. Οπότε, εν προκειμένου, μιλάμε για δόντια με πολφίτιδα, χωρίς πόνο ή σε περιπτώσεις προκλητού πόνου. Και γίνεται μία σύγκριση της άμεσης κάλυψης και πολυφοντομής με την επιλεκτική αφαίρεση τεριδόνας. Επίσης, τώρα θα κάνω μία παύση και θα πω ότι δεν θα μπορέσουμε στα πλαίσια της παρούσας παρουσίασης να αναλύσουμε και διεξοδικά όλες τις τεχνικές και τα υλικά για τα οποία θα μιλήσουμε. Είναι, όπως είπα και προηγουμένως, ένα μεγάλο φάσμα που πιάνουν αυτές οι οδηγίες. Επομένως, αν πιάναμε την κάθε τεχνική και την αναλύαμε, μπορεί να μιλούσαμε για ώρες. Τώρα, για την επιλεκτική αφαίρεση της τεριδόνας, αυτό που θα αναφέρω ουσιαστικά περιγράφεται σαν τεχνική. Είναι στις περιπτώσεις που που υπάρχει περίπτωση να αποκαλυφθεί ο πολφός. Υπάρχουν κάποιες ερευνητικές ομάδες οι οποίες βρίσκονται κυρίως στις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίες στηρίζουν το να μην αφαιρείται όλη η τεριδόνα όταν έχουμε πιθανή αποκάλυψη του πολφού. Να αφήνεται και να γίνεται αυτό που λέγαμε ή που λέμε μια έμεση κάλυψη στην περιοχή. Τώρα, δεν γνωρίζουμε, όπως αναφέρεται, εάν η άμεση κάλυψη ή πολυφοντομή είναι τόσο αποτελεσματική όσο η επιλεκτική αφαίρεση τεριδόνας, χωρίς την αποκάλυψη του πολφού. Τώρα αυτό το δεν γνωρίζουμε, απαντάτε από κάτω, δεν γνωρίζουμε επειδή δεν έχουμε μελέτες.
όχι, και ο τρόπος που τίθεται λίγο η συγκεκριμένη οδηγία είναι λίγο περίεργος, καθώς αφήνει ίσως να σκεφτούμε ότι άρα η επιλεκτική αφαίρεση της τεριδόνας ίσως είναι πιο αποτελεσματική. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Έτσι απλά αναγράφεται στις οδηγίες. Δεν υπάρχουν μελέτες που να συγκρίνουν τις δύο τεχνικές. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ποια είναι πιο αποτελεσματική. Και οι δύο έχουν βιβλιογραφία πίσω τους, αλλά δεν υπάρχει κάποια συγκριτική μελέτη. Επομένως, έχουμε τώρα τις expert-based οδηγίες που μας λένε ότι σε ασθενείς με πολφίτιδα, χωρίς πόνο ή αυτόματο πόνο, τόσο η κάλυψη πολφοτομία όσο και η επιλεκτική αφαίρεση τεριδόνας προτείνεται με επιφύλαξη. Αυτό που τονίζεται βέβαια εδώ από τους ειδικούς είναι ότι πρέπει να έχουμε σε τέτοιες περιπτώσεις έτσι, ένα ενισχυμένο πρωτόκολλο με χρήση απομονωτήρα, χρήση μέσων οπτικής ενίσχυσης και κονιών πυρητικού ασβεστίου. Κάτι άλλο που μου έκανε εντύπωση όταν παρουσιάζονται αυτές τις οδηγίες σε αυτό το σημείο είναι η πρόταση που έχω υπογραμμισμένη. Αναφέρεται, αυτούσια το έχω μεταφράσει, ότι ο αυξημένος κίνδυνος της αποκάλυψης του πολφού εφαρμόζοντας μη επιλεκτική αφαίρεση τεριδόνας, δηλαδή πλήρης αφαίρεση της τεριδόνας, μπορεί να θεωρηθεί ως πρόκληση βλάβης. Αυτή είναι μια πρόταση που αν τη διαβάσουμε έτσι κάπως μπορούμε να φτάσουμε σε περίεργα μονοπάτια στην κλινική πράξη. Είναι βέβαια μια πρόταση την οποία πιθανώς βασίζονται αυτές οι ερευνητικές ομάδες. Δεν τη συμμεριζόμαστε. Και μάλιστα ίσως και κάποιοι από τους συγγραφείς επίσης δεν τη συμμερίζονται, γιατί βλέπουμε μετά από κάποια παράγραφο, κάποιες προτάσεις σε αυτό το σημείο πάλι στις οδηγίες, την επόμενη πρόταση που έχω μεταφέρει και έχω μεταφράσει, η οποία αναφέρει ότι αν η επιβίωση του πολφού είναι αντίστοιχη ή και καλύτερη στις περιπτώσεις που εφαρμόζουμε κάποια τεχνική πολφοτομής, τότε η πρόταση προηγούμενη δεν ισχύει. Δηλαδή, αν επιβιώνει ο πολφός περισσότερο και καλύτερα όταν αφαιρούμε πλήρως την τεριδόνα και κάνουμε κάποια θεραπεία ζωντανού πολφού, τότε μάλλον είναι καλύτερη σαν επιλογή. Δεν έχουμε δεδομένα, δεν έχουμε μελέτες που να τα συγκρίνουν όλα αυτά και γι' αυτό πρέπει λίγο με μια κριτική ματιά να αντιμετωπίζουμε απόψεις που στηρίζουν είτε τη μία είτε την άλλη άποψη χωρίς να έχουν έτσι ένα ανοιχτό μυαλό. Τώρα, άλλη μια παύση σε αυτό το σημείο, σε διάφορα σημεία της παρουσίασης θα βλέπουμε κάτω-κάτω να αναφέρω η ομόφωνη γνώμη μας. Το έχω κρατήσει έτσι, δεν έχω αναφέρει, δεν βάζω τη γνώμη μου, γιατί είναι η γνώμη την οποία σχηματίσαμε όταν ετοιμάζαμε το στρογγυλό τραπέζι για το συμπόσιο το Φλεβάρι, με τον Ξένο τον Πετρίδη και τον Σπύρο τον Στεφόπουλο, και τις κράτησα αυτές τις γνώμες, γιατί ίσως έχουν και έτσι μια μεγαλύτερη αξία όταν προέρχονται και από τους εξαίρετους συναδέλφους. Και λοιπόν δεν προτείνουμε την επιλεκτική αφαίρεση τεριδόνας εμείς, ακόμα και αν αυτό σημαίνει αποκάλυψη του πολφού. Θεωρούμε, είμαστε ίσως της σχολής του Ρικούτσι ή της αμερικάνικης εταιρείας ενδοδοντολόγων, οι οποίοι αναφέρουν και προτείνουν και προτρέπουν να αφαιρούμε πλήρως την τεριδόνα, να μην αφήνουμε πίσω μικρόβια. Αυτή είναι βέβαια μια δική μας άποψη. Δεν μπορούμε και εμείς να τη στηρίξουμε κάπως βιβλιογραφικά. Είναι θέμα αντίληψης προκειμένου. Βέβαια, αυτό που πρέπει πάντα να έχουμε είναι ένα ανοιχτό μυαλό σε ό,τι φέρνει, σε ό,τι νέο έρχεται από τη βιβλιογραφία. Και κριτική ματιά φυσικά, αλλά και ανοιχτό μυαλό. Πάμε τώρα να δούμε το επόμενο θέμα που έχει να κάνει με τη θεραπεία της πολφίτιδας. Εδώ γίνεται μια σύγκριση της πολφοτομής με την άμεση κάλυψη. Δύο διαθέσιμες μελέτες, οι οποίες μας οδηγούν στην οδηγία ότι προτείνεται με επιφύλαξη η εφαρμογή είτε της άμεσης κάλυψης είτε της πολφοτομής. Υπάρχει ετερογένεια στα κλινικά πρωτόκολλα που εφαρμόστηκαν στις δύο αυτές μελέτες και έτσι δεν μπόρεσε να γίνει ούτε μεταανάλυση στα δεδομένα που βρέθηκαν. Πάμε να δούμε ένα κλινικό περιστατικό πάνω σε αυτή τη σύγκριση και να σκεφτούμε έτσι κάποια πράγματα. Να ευχαριστήσω τον Ξένο τον Πετρίδη που μου το παραχώρησε. Λοιπόν, έχουμε αυτό το δόντι το 37,
το οποίο παρουσιάζει εγγυής μια τεριδόνα, η οποία όπως τη βλέπουμε θα λέγαμε ότι δεν φέρει κάποιο κίνδυνο για εμπλοκή του πολφού. Παρά τα αυτά, καθώς αφαιρούνταν η τεριδόνα, είχαμε σημειακή αποκάλυψη εκεί στο εγγύης κέρας και έγινε μια άμεση πολφοτομή, μια άμεση κάλυψη. Δυστυχώς, να αναφέρω ότι η ασθενής ήταν ασυμπτωματική. Κάποιες μέρες έπειτα η ασθενής προσήλθε στη κλινική με έντονο αυτόματο πόνο, οπότε μονόδρομος πλέον ήταν η ενδοδοτική θεραπεία. Σε αυτό το σημείο, και το συζητούσαμε τότε και με τον ξένο, πρέπει να σκεφτούμε αν μια άλλη προσέγγιση, μια προσέγγιση πολυφωτομής μερικής ή ολικής, θα μπορούσε να έχει κάποια διαφορετικά αποτελέσματα στο συγκεκριμένο περιστατικό. Μήπως αν ανοίγαμε λίγο περισσότερο εκεί πέρα τον ιστό και βλέπαμε πού αιμορραγεί, πού σταματάει η αιμορραγία και ποια είναι η δομή αυτού του ιστού, θα είχαμε κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτά είναι ερωτήματα που τίθεται, σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να τα απαντήσουμε, καθώς το περιστατικό είχε αυτή την πορεία. Πάμε στο επόμενο θέμα, θεραπεία πολυφύτιδας, πάλι πολυφωτομή ενάντια στην ενδοδοτική θεραπεία. Εδώ προτείνεται με επιφύλαξη από την ΕΣΕ είτε η ολική πολυφωτομή είτε η ενδοδοτική θεραπεία. Γιατί η ολική πολυφωτομή και όχι η μερική, δεν γνωρίζουμε αν είναι τόσο αποτελεσματική όσο η πολυφεκτομή, γιατί δεν έχουμε επαρκείς μελέτες, δεν έχουμε καθόλου μελέτες να συγκρίνουν τις δύο αυτές τεχνικές. Επομένως, πάλι θα πρέπει λίγο να δώσουμε προσοχή στο πώς αντιλαμβανόμαστε αυτή την οδηγία. Δεν σημαίνει ότι η μερική πολυφωτομή δεν είναι εξίσου αποτελεσματική. Σημαίνει ότι δεν έχουμε μελέτες να τις συγκρίνουν. Τώρα, στο κομμάτι ολικής πολυφωτομής ενδοδοτικής θεραπείας δεν φαίνεται να υπάρχουν διαφορές στα επίπεδα μετεπεμβατικού πόνου ή στα ποσοστά επιτυχίας στη μία τυχεοποιημένη κλινική μελέτη που βρέθηκε να κάνει σύγκριση των δύο μεθόδων. Τώρα εδώ οι ερευνητές αναφέρουν στο τέλος ότι μιας και η πολυφωτομή είναι λιγότερο κοστοβόρα και γρηγορότερη διαδικασία από την ενδοδοτική θεραπεία, ενδεχομένως να είναι και η πρώτη προσέγγιση σε τέτοια περιστατικά. Βέβαια, εγώ εδώ με μια κριτική ματιά θέλω να προσθέσω πως μπορεί η πολυφωτομή να είναι ενδεχομένως μια πιο γρήγορη διαδικασία. Μπορεί ίσως να πει κάποιος είναι και ευκολότερη. Εκεί λίγο θέλω να εφιστήσω την προσοχή. Δεν θεωρώ ότι είναι μια εύκολη διαδικασία, καθώς είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη σαν διαδικασία. Θέλουμε ένα πεδίο απόλυτα στήρο, δεν θέλουμε καθόλου σάλιο, μικρόβια στην περιοχή. Πρέπει να παρατηρήσουμε αρκετά πράγματα πάνω στον ιστό, δηλαδή ενδεχομένως να θέλουμε έτσι αυξημένη οπτική ενίσχυση για να μπορέσουμε να ξέρουμε εάν ο πολφός που αφήνουμε πίσω και καλύπτουμε είναι ικανός να μας φέρει ένα αποτέλεσμα θετικό για το περιστατικό. Επομένως, τουλάχιστον δεν πρέπει να φύγουμε με την εντύπωση ότι λαμβάνουμε αυτές τις διαδικασίες ελαφρά την καρδία και εντάξει, είναι μια πολυφωτομή, πολύ εύκολα γίνεται, γιατί μπορεί να έχουμε αρκετές αποτυχίες. Πάμε να δούμε ένα κλινικό περιστατικό δικό μου. Εδώ θα με συγχωρέσετε για την ποιότητα της αρχικής ακτινογραφίας. Έχουμε εδώ τεριδόνα σε έναν ασθενή με έντονο προκλητό πόνο. Δεν έχουμε αυτόματο πόνο, αλλά έχουμε εικόνα μια αντιστρεπτής πολυφύτιδας σε κρύα ερεθίσματα. Εδώ αφαιρώντας την τεριδόνα φτάνω σε αυτό το σημείο που βλέπουμε στην πρώτη φωτογραφία, όπου έχω καθαρίσει πλήρως την τεριδόνα. Ο πολυφός φεγγίζει από κάτω, ουσιαστικά μια λεπτή φλίδα δοντίνης απέχει από την αποκάλυψη αυτού. Όπως είπα, έχω έντονη συμπτωματολογία πολυφύτιδας, ακόμα και κατά την αφαίρεση, δηλαδή παρότι είχα κάνει κάτω φατμιακά 2 και ενδοσυνδεσμικές κλπ. Είχαμε ενοχλήσεις, είχαμε πόνο κατά τη διάρκεια της αφαίρεσης της τεριδόνας μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, οπότε σε καμία περίπτωση, τουλάχιστον στο δικό μου το μυαλό, δεν θα προσέγγιζα αυτό το περιστατικό με μια έμεση κάλυψη. Ήθελα να δω τον ιστό από κάτω, ήθελα να είμαι σίγουρος για το αν αιμορραγεί και ήθελα να ελέγξω αυτή την αιμορραγία. Κατά την πρώτη αποκάλυψη που έκανα, δεν βοηθάει πάρα πολύ αυτή
φωτογραφία που έχουμε πάνω δεξιά, αλλά αυτό που ήθελα να δείξω είναι ότι δεν κατάφερνα με τίποτα να σταματήσω την αιμορραγία όταν ήμουνα στο επίπεδο του πολφικού κέρατος. Οπότε αυτό που έκανα ήταν σε χειρολαβή υψηλών ταχυτήτων, αφαίρεσα περαιτέρω ιστό, έχω φτάσει σχεδόν στα στόμια των εγγύης ριζικών σωλήνων. Εκεί πολύ εύκολα σταμάτησα την αιμορραγία και μπόρεσα να τοποθετήσω το βιοκεραμικό μου υλικό και δεν έχω μεγάλη περίοδο παρακολούθησης. Είμαστε τώρα περίπου στους 2 μήνες. Το μήνα τον είδα τον ασθενή. Έχουν φύγει πλήρως τα συμπτώματα και το δόντι απαντάει στη δοκιμασία ζωτικότητας. Τον παρακολουθώ. Σίγουρα στο τρίμηνο θα βγάλουμε ακτινογραφία και έπειτα ανά εξάμηνο και ανά έτος. Και πάμε τώρα να περάσουμε στο κομμάτι του αυτόματου πόνου. Εδώ γίνεται ένας έλεγχος τηλεογραφίας για να συγκριθεί η πολυφωτομή με την ενδοδοντική θεραπεία. Εδώ προτείνεται η ενδοδοντική θεραπεία είτε η αιωλική πολυφωτομή. Μία τυχιοποιημένη κλινική μελέτη είναι διαθέσιμη και τα ποσοστά κλινικής επιτυχίας που βρέθηκαν είναι αντίστοιχα. Επίσης, δεν παρατηρείται διαφορά στα επίπεδα μετεπεμβατικού πόνου. Σε αυτό το σημείο, πάλι αυτή η ερευνητική ομάδα μας τονίζει πως υπάρχει αντίληψη ότι μετά από τις διαδικασίες θεραπεία ζωντανού πολφού, δηλαδή τις πολυφωτομές, μπορεί να προκύψει ανασβεστίωση των ριζικών σωλήνων. Δεν γνωρίζουμε ποιος είναι ο επιπολασμός αυτού του φαινομένου. Είναι μια κλινική παρατήρηση, όμως δεν ξέρουμε πόσο συχνά συμβαίνει και δεν ξέρουμε αν αυτό μπορεί να δυσχεραίνει μετέπειτα επεμβάσεις στο δόντι. Οπότε αυτό που ουσιαστικά μας λένε οι ερευνητές είναι ότι δεν πρέπει να μας πτωεί το γεγονός ότι μπορεί να έχουν αναφερθεί, μπορεί να παρατηρούνται ενίοτε κάποιες περιπτώσεις ανασβεστίωσης. Πάμε να δούμε τώρα 2 κλινικά περιστατικά με διαφορετική προσέγγιση σε περιπτώσεις αυτόματου πόνου. Εδώ η ασθενής μας άλλαξε τις εμφράξεις που είχε τα αμαλγάματα αυτά στο 26-27 και την σύνθετη ρητίνη στο 25. Δεν είχε κάπου αποκάλυψη του πολυφού. Παρ' όλα αυτά, λίγες μέρες μετά από αυτές τις διαδικασίες, η ασθενής προσήλθε στην κλινική με αυτόματο πόνο στην περιοχή. Μετά από τη διαγνωστική μας προσέγγιση, καταλήξαμε ότι το 26 ήταν το υπαίτιο δόντι για αυτόν τον πόνο και προβήκαμε άμεσα σε ενδοδοντική θεραπεία. Και εδώ είναι το θέμα που προκύπτει, είναι ένα τέτοιο περιστατικό μπορεί να ενδείκνυται για θεραπεία ζωντανού πολφού, για πολυφωτομή. Δεν υπάρχει απάντηση απόλυτη από τη βιβλιογραφία ή μάλλον οι οδηγίες μας λένε ότι ναι, θα μπορούσαμε να κάνουμε και πολυφωτομή. Στο δικό μου μυαλό και με τη δική μου αντίληψη βλέπω την αρχική ακτινογραφία και βλέπω έναν πολφό αρκετά περιορισμένο αρκετά συρρυκνωμένο από τις όλες εμφράξεις και τεριδόνες που είχε στο πέρας των χρόνων. Θεωρώ πως η αγκιοβρύθια αυτού του ιστού και τα κυταρικά του στοιχεία δεν θα μου επιτρέψουν να έχω μια θετική έκβαση στο αποτέλεσμά μου αν επιλέξω θεραπεία ζωντανού πολυφωτομή. Έτσι το αντιλαμβάνομαι εγώ, έτσι το καταλαβαίνω, χωρίς αυτό όμως να αποτελεί και κάποιο τεκμήριο ώστε να το προτείνω στην κλινική πράξη. Παρ' όλα αυτά, σε αντίστοιχες περιπτώσεις θα προέβαινα σε ενδοδοντική θεραπεία. Πάμε να δούμε ένα άλλο κλινικό περιστατικό, το οποίο είναι κλινικό περιστατικό του Γιώργου Τζανετάκη, τον οποίο ευχαριστώ πάρα πολύ που μου το παραχώρησε. Έχουμε ένα μικρό ασθενή εδώ, ο οποίος έχει έντονο αυτόματο πόνο. Στην αρχή ακτινογραφία μπορούμε να δούμε στους περιαγροριζικούς ιστούς ότι έχουμε ήδη το σχηματισμό μικρών περιαγροριζικών βλαβών. Μπορεί να συμβεί στα τελικά στάδια της πολφίτιδας να έχουμε την έναρξη τέτοιων βλαβών. Κατά την αφαίρεση της τεριδόνας βλέπουμε ότι υπάρχει πίον το οποίο βγαίνει εκεί υπάρχει πάνω στον ιστό το πολφικό. Προσοχή, δεν πρέπει να τον μπερδεύουμε αυτή την ύπαρξη πίου με το πίον από τους περιακροριζικούς ιστούς. Αυτό χαρακτηριστικά έχουμε μια εικόνα από το ρικούτσι που μας δείχνει τι μπορεί να είναι αυτό το πράγμα, τι πίον είναι. Προέρχεται από τον ίδιο τον πολυφό. Έχουμε ένα σημείο εκεί τοπικής νέκρωσης, ένα μικρό αποστημάτιο, το οποίο κλινικά το βλέπουμε
όταν ουσιαστικά το ανοίγουμε. Εδώ έγινε σταθεροποίηση, αφού αφαιρέθηκαν τα επιφανειακά στρώματα του μυλικού πολυφού, έγινε σταθεροποίηση του υπόλοιπου πολυφού εκεί στο επίπεδο του υποπολυφικού τυχώματος και τοποθετήθηκε το υλικό, το MTA, πάνω από τον πολυφό. Εδώ βλέπουμε ότι το περιστατικό έχει πάει πάρα πολύ καλά. Στους 3 μήνες έχουμε ήδη ένα περιορισμό των βλαβών των περιακροριζικών. Στους 12 μήνες ακόμα καλύτερα. Βέβαια έχουμε εκεί μια τεριδόνα εγγύης στην αποκατάσταση. Έγινε νέα αποκατάσταση ευτυχώς και όλα βαίνουν καλώς. Το δόντι απαντάει κανονικά στις δοκιμασίες αισθητικότητας και είναι πλήρως λειτουργικό στο στόμα του μικρού ασθενούς. Επομένως, βλέπουμε ότι ένα τόσο έντονο περιστατικό με τόσο έκδηλη εικόνα φλεγμονής μπορεί να αντιμετωπιστεί με μια τέτοια θεραπευτική προσέγγιση. Λοιπόν, και ένα ερώτημα που τίθεται εδώ πάλι από την πρώτη ερευνητική ομάδα και δεν ξέρω πόσο νόημα έχει σαν ερώτημα. Προτείνεται, μας αναφέρουν εδώ οι ερευνητές, ότι η ενδοδοτική θεραπεία σε δόντια με νεκρό πολυφό να γίνεται μόλις επιβεβαιώνεται η παραπάνω διάγνωση. Εντάξει. Τα δεδομένα βέβαια για την παραπάνω οδηγία λαμβάνονται από προοπτικές μελέτες. Δεν μπορούμε να έχουμε τυχεοποιημένες μελέτες όπου θα νεκρώνουμε ή θα μολύνουμε σκόπιμα τα δόντια. Και ένα σημαντικό κομμάτι που κρατάω από τη συγκεκριμένη οδηγία είναι η υπενθύμηση γιατί κάνουμε μια ενδοδοτική θεραπεία. Είναι η πρόληψη της ακροριζικής περιοδοντίτιδας και η θεραπεία αυτής. Και έτσι περνάμε με αυτή την οδηγία στη δεύτερη ερευνητική ομάδα, στην ομάδα που ασχολήθηκε με την ακροριζική περιοδοντίτιδα σε πλήρως διαπλασμένα δόντια. Αρχικά για τη διάγνωση, αυτό που αναφέρεται είναι ότι τα συμπτώματα και οι κλινικές πληροφορίες δεν αρκούν από μόνα τους για να οδηγήσουν σε μια διάγνωση ακροριζικής περιοδοντίτιδας. Συστήνεται ανεπιφύλακτα η λήψη οπισθοφατμιακής ακτινογραφίας σε συστηματική βάση για τη διάγνωσή της, ενώ προτείνεται με επιφύλαξη η χρήση του CBCT ως επιπρόσθετο διαγνωστικό μέσο όταν υπάρχουν αμφιβολίες για τη διάγνωση. Τόσο η οπισθοφατμιακή ακτινογραφία όσο και το CBCT έχουν υψηλή ειδικότητα και χαμηλότερη ευαισθησία. Ενώ ένας ηθικός προβληματισμός εδώ που τίθεται από τους ερευνητές είναι αυτός που όλοι έχουμε όταν πριν αποφασίσουμε να βγάλουμε μία CBCT στον ασθενή μας, το κόστος όφελος ουσιαστικά. Άρα το οικονομικό κόστος και η ακτινοβολία που θα λάβει ο ασθενής αξίζουν ώστε να λάβουμε μια περαιτέρω πληροφορία διαγνωστική. Στις περιπτώσεις που ναι, είναι πολύ καλό να βγάζουμε και μια CBCT, γιατί η αλήθεια είναι ότι μπορούμε να πάρουμε πάρα πολλές διαγνωστικές πληροφορίες. Πάμε τώρα στο κομμάτι το θεραπευτικό και να δούμε κάποια πράγματα για τη μηχανική επεξεργασία. Σε πρώτη φάση γίνεται μια σύγκριση εργαλείων χειρός με μηχανοκίνητα εργαλεία. Εδώ προτείνεται η χρήση των μηχανοκινούμενων εργαλείων NITA για την επεξεργασία των ριζικών σωλήνων. Η επιβίωση για ακτινογραφική επούλωση φάνηκε να επηρεάζεται σημαντικά από τη χρήση των εργαλείων αυτών. Ο μετεπεμβατικός πόνος δεν φαίνεται να επηρεάζεται σημαντικά. Η γνώμη δική μας είναι σύμφωνη με την οδηγία της ΕΣ. Δεύτερο κομμάτι της μηχανικής επεξεργασίας είναι η σύγκριση περιστρεφόμενων εργαλείων με εργαλεία παλίνδρομης κίνησης. Προτείνεται με επιφύλαξη η χρήση οποιοδήποτε τύπου μηχανοκινούμενου εργαλείου για την επεξεργασία των ριζικών σωλήνων σε μόνιμα δόντια με ακροριζική περιοδοντίτιδα. Δεν φαίνεται κάπου, δεν προκύπτει από κάπου ότι τα εργαλεία παλίνδρομης κίνησης να υπερτερούν σε επίπεδα μετεπεμβατικού πόνου ή στο κομμάτι της ακτινογραφικής επούλωσης. Πάλι εδώ συμφωνούμε με την ΕΣΕ. Να προσθέσω εγώ ότι ουσιαστικά η επιλογή του εργαλείου έχει να κάνει με την δική μας ίσως εκπαίδευση στο εκάστοτε σύστημα, με την δική μας αντίληψη ίσως ανάλογα με το περιστατικό. Για μένα, θα δούμε λίγο, βασικά ας δούμε λίγο τα περιστατικά που έχω βάλει για να πω τι εννοώ. Στο πρώτο περιστατικό έχουμε ένα δόντι με σχετικά στενούς ριζικούς σωλήνες και μακρύς ίσως. Σε τέτοια δόντια επιλέγω να χρησιμοποιήσω εργαλεία με μικρή κονικότητα, εν προκειμένου 4%,
Αφενός για να είμαι κάπως πιο συντηρητικός αυγενικά, να μην αφαιρέσω πολύ οδοντίνη. Αφετέρου για να είμαι και πιο αποδοτικός. Θεωρώ ότι το να φτάσω και να κάνω ένα 35-04 σε αυτούς τους εγγυείς παριακούς σωλήνες μπορεί να μου είναι πιο γρήγορο από το να κατεβάσω ένα εργαλείο 25-08, ας πούμε, όπως το Reciproc. Μπορεί να περάσω όλη τη σειρά πιο γρήγορα. Θεωρώ ότι είναι πιο αποδοτικό λοιπόν σε τέτοια περιστατικά. Αυτό είναι καθαρά η δική μου θέση και έτσι αντιμετωπίζω τα περιστατικά. Σε αντίθεση, σε ένα περιστατικό που έχουμε μια περίπτωση επανεπέμβασης, αυτό τον μονόριζο 15, χρησιμοποίησα τη σειρά τη Reciproc, καθότι θεωρώ ότι είναι αρκετά αποδοτικό στο να αφαιρέσει τα πέρκα. Επίσης είχα έτσι έναν ευρύ σωλήνα και πολύ γρήγορα μπόρεσε να μου φέρει το αποτέλεσμα της μηχανικής επεξεργασίας που επιθυμούσα στο συγκεκριμένο περιστατικό. Επομένως βλέπουμε ότι στον ίδιο κλινικό, στα χέρια του ίδιου κλινικού, σε κάποιες περιπτώσεις μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο σύστημα, σε κάποιες κάποιο άλλο. Είναι καθαρά θέμα της αντίληψης και της εκπαίδευσης. Οποιοσδήποτε θα μπορούσε βέβαια να κάνει ακριβώς αντίθετα τα περιστατικά, δηλαδή να κάνουμε με ένα Reciproc το πρώτο περιστατικό που έδειξα και με τα X7, τα εργαλεία αυτό εδώ. Η αλήθεια είναι ότι πλέον έχουμε στα χέρια μας εξαιρετικά εργαλεία με εξαιρετικές ιδιότητες σε σχέση με το παρελθόν και μπορούν πάνω κάτω όλα τα περιστατικά να το κάνουν όλα τα συστήματα εργαλείων. Οπότε δεν πρέπει να κολλάμε και να λέμε ότι αυτό είναι που αποδοτικό, παίρνει τις τάδε κάμψεις, ενώ το άλλο όχι τόσο. Τα καλά πλέον συστήματα μπορούν να κάνουν σχεδόν τα πάντα. Και να φύγουμε από το κομμάτι της μηχανικής επεξεργασίας, να πάμε στο κομμάτι των διακλεισμών. Εδώ έγινε μια σύγκριση στις συγκεντρώσεις του υποχλωριώδους νατρίου. Έγινε ένας έλεγχος να δούμε αν υπάρχουν και άλλα υγρά διακλεισμών στη βιβλιογραφία. Εντάξει, δεν βρέθηκαν ιδιαίτερα πράγματα. Κάποια πράγματα για τη χλωρεξιδίνη και τον μετεπεμβατικό πόνο δεν θα αναφέρω τίποτα περισσότερο γι' αυτό. Προτείνεται λοιπόν από την ΕΣΕ με επιφύλαξη η χρήση της ακολουθίας υποχλωριώδες νάτριο ή DTA υποχλωριώδες νάτριο με συγκεντρώσεις από 1% μέχρι 5,25 στο υποχλωριώδες νάτριο. Αυτή η επιφύλαξη πάει καθαρά στο κομμάτι της συγκέντρωσης, όχι της αλληλουχίας. Η χρήση διαφορετικών συγκεντρώσεων υποχλωριώδους νατρίου δεν φάνηκε να επηρεάζει ούτε την επούλωση ούτε το μετεπεμβατικό πόνο στις μελέτες που βρέθηκαν. Εμείς συμφωνούμε απόλυτα με την ΕΣΕ, μάλιστα συστήνουμε ανεπιφύλακτα αυτή την ακολουθία ως τη μόνη επιλογή ελήψη άλλων αποτελεσματικών υγρών διακλεισμού. Τώρα, όσον αφορά στο κομμάτι της συγκέντρωσης του υποχλωριώδους νατρίου, αυτό καλό είναι να επιλέγεται ένα περιστατικό, ίσως βάσει διάγνωσης, βάσει διάπλασης της ρίζας για να αποφύγουμε διάφορα ατυχήματα. Εδώ σχηματικά έχω βάλει το πρωτόκολλο των διακλεισμών. Υποχλωριώδες νάτριο κατά τη διάρκεια της χημικομηχανικής επεξεργασίας. Στο τέλος, προτελικός διακλεισμός, όπως αναφέρω, η DTA, για να φύγουν τα οργανικά στοιχεία από τα τυχώματα και τα ανόργανα, και τέλος, υποχλωριώδες νάτριο σαν τελικό διακλεισμό. Και πάμε στο κομμάτι των ενδοριζικών φαρμάκων. Εδώ έγινε αρκετή συζήτηση και στη Θεσσαλονίκη. Ουσιαστικά εδώ γίνεται μια σύγκριση μίας συνεδρίας με πολλές συνεδρίες. Η ΕΣΕ συστήνει ανεπιφύλακτα, στην περίπτωση όμως που όλες οι απαραίτητες κλινικές διαδικασίες θεωρείται ότι έχουν επιτευχθεί, η ολοκλήρωση της ενδοδοτικής θεραπείας σε μια συνεδρία. Προσοχή, υπενθυμίζω, μιλάμε για δόντια μακροριζική περιοδοντίτιδα με ύπαρξη αλλίωσης. Στη μεταανάλυση που ήταν εφικτή σε αυτή την περίπτωση και περιλήφθηκαν 4 στοιχειοποιημένες κλινικές μελέτες, φάνηκε ότι υπάρχει στατιστικά σημαντική διαφορά υπέρ της μιας συνεδρίας όσον αφορά στην ακτινογραφική επούλωση. Βέβαια, εδώ τονίζεται ότι οι μελέτες που περιλαμβάνονται αφορούν δόντια χωρίς οξεία συμπτωματολογία. Και εδώ μας γεννιέται εύλογα η απορία τι γίνεται με τα δόντια με οξεία συμπτωματολογία και ακροριζική περιοδοντίτιδα. Δεν έχουμε κάποια απάντηση από την ΕΣΕ πάνω σε αυτό.
Δεν έχουμε καν κάποια προσπάθεια ελέγχου της βιβλιογραφίας ώστε να ξέρουμε τι δεδομένα έχουμε, ακόμα και αν αυτά τα δεδομένα δεν υπάρχουν. Δηλαδή, θα περιμέναμε, αν σκεφτούμε πόσα πράγματα είδαμε για την πολφίτιδα, για πόσες διαφορετικές υποπεριπτώσεις, θα περιμέναμε εδώ να έχουμε κάποια παραπάνω δεδομένα σχετικά με την οξεία συμπτωματολογία, ακόμα και αν τα δεδομένα αυτά ήταν ότι δεν υπάρχουν δεδομένα. Εν πάση περιπτώσει, η δική μας γνώμη είναι ότι η ολοκλήρωση της ενδοδοτικής θεραπείας σε μια συνεδρία μπορεί να επηρεάζεται από κλινικές παραμέτρους, το μικροβιακό φορτίο, διεπεμβατικούς παράγοντες και φυσικά το χρόνο. Το χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας εμείς ως κλινική, αλλά και φυσικά το χρόνο τον οποίο είναι καλό να έχουμε τον ασθενή μας στην οδοντιατρική καρέκλα με ανοιχτό το στόμα, με ό,τι συνέπειες αυτό μπορεί να έχει για το στοματογναθικό του σύστημα. Σε καμία περίπτωση μια τέτοια οδηγία, μια τέτοια ανεπιφύλακτη σύσταση δεν θα πρέπει να μας οδηγήσει σε βιαστικές κινήσεις ώστε να ολοκληρώσουμε τη θεραπεία μας σε μια συνεδρία. Και πάμε να δούμε δύο κλινικά περιστατικά, όπου η μία περίπτωση αντιμετωπίστηκε έτσι, η άλλη διαφορετικά. Εδώ έχουμε την ασθενή μας, η οποία έχει προσέλθει στην κλινική για επανεπέμβαση στο δόντι 26. Βλέπουμε την ύπαρξη μιας μικρής περιακροριζικής βλάβης στην εγγύης ρίζα. Αποφασίζουμε λοιπόν, ξεκινάμε την επανεπέμβαση, αφαιρούνται τα υλικά, μπορώ να πω αρκετά γρήγορα, είχαμε κοντούς ριζικούς σωλήνες, βρήκαμε και τον δεύτερο εγγύης παριακό, έγινε πλήρης επεξεργασία και μηχανική και χημική, αρκετά αποδοτικά και γρήγορα, επομένως θεώρησα ότι όλα είχαν γίνει και ολοκλήρωσα τη θεραπεία μου σε μία συνεδρία. Στους 6 μήνες βλέπουμε ότι η αλλίωση σχεδόν έχει εξαφανιστεί, σίγουρα έχει μικρύνει, οπότε είμαστε χαρούμενοι με το αποτέλεσμα. Πάμε στο επόμενο περιστατικό. Εδώ αυτή η ασθενής ήρθε χωρίς συμπτωματολογία. Βρήκαμε τυχαία την περιακροριζική αυτή βλάβη σε μια πανοραμική ακτινογραφία. Βλέπετε ότι στην πρώτη, μάλιστα, οπισθοφανειακή δεν καταφέρνω να απεικονίσω το μέγεθος της βλάβης. Βγάζω και μια δεύτερη. Θέλω να τονίσω ουσιαστικά ότι έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη βλάβη. Η ασθενής αναφέρει ότι η ενδοδοντική θεραπεία έγινε πριν περίπου 5 χρόνια. Αντιλαμβανόμαστε επομένως ότι σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα έχουμε μικρόβια σε αυτούς τους ριζικούς σωλήνες, οπότε υπήρχε ο χρόνος να οργανωθούν αρκετά καλά, να έχουμε ανθεκτικά ενδεχομένως βιοειμένια εκεί ακροριζικά. Οπότε στην δική μου αντίληψη, παρότι έχω μια ασυμπτωματική ακροριζική περιοδοντίτιδα, δεν θα προσέγγιζα αυτό το περιστατικό επουδενή σε μια συνεδρία. Τα πράγματα περιπλέκονται ακόμη περισσότερο όταν κατά την προσπάθεια της επίτευξης διαβατότητας έσπασα μία ρήνη νούμερο 10 στον εγγύς παριακό σωλήνα. Στην προσπάθειά μου να την προσπεράσω, την προσπέρασα, αλλά όπως βλέπουμε πιθανώς έχω κάνει μια μετατόπιση στο ακροριζικό τριτημόριο. Επομένως βλέπουμε ότι κάποιοι διεπεμβατικοί παράγοντες δρούν επιπλέον ανασταλτικά στο να πούμε ότι ολοκληρώνουμε όλες τις διαδικασίες τις απαραίτητες σε μια συνεδρία. Οπότε παρόλα αυτά έκανα την επεξεργασία μου, έφτασα στο 40 στους εγγύης σωλήνες, έφτασα στο 50 στον άπο, τοποθέτησα υδροξίδιο του ασβεστίου. 15 μέρες έπειτα στην επόμενη συνεδρία η ασθενής προσήλθε αναφέροντας πόνο, ήπιο πόνο, όχι πόνο για παυσίπονα, αλλά έναν ήπιο πόνο κατά τη μάσηση. Όλες αυτές τις μέρες, όλες τις 15 μέρες. Με προβλημάτισε αυτό, βέβαια, αφού ήταν πόνος ο οποίος δεν χρειάζονταν να ελεγχθεί με παυσίπονα, ήμουν σχετικά εφησυχασμένος, δεν θα περίμενα κάποια οξεία έτσι αντίδραση. Αφού αφαίρεσα λοιπόν το υδροξίδιο του ασβεστίου με διακλεισμούς, έκανα τους τελικούς μου διακλεισμούς με EDTA, με υποχλωριώδες, ενεργοποίηση των διαλυμάτων μου και όταν πήγα να στεγνώσω τους σωλήνες, ενώ οι εγγύης σωλήνες στέγνωναν κανονικά, στον άπο σωλήνα είχα μια συνεχή ροή ορόδους υγρού, η οποία έφτανε μέχρι περίπου το μέσο τριτημόριο και δεν μπορούσα με τίποτα να στεγνώσω το σωλήνα. Και μάλιστα αυτό γίνεται στον άπο σωλήνα, στον οποίο δεν είχα και κάποιο τεχνικό πρόβλημα την προηγούμενη φορά.
Μη έχοντας κάτι άλλο να κάνω, προχωράω αυξάνω την μηχανική μου επεξεργασία, φτάνω μέχρι το 60 και επανατοποθετώ υδροξεΐδιο του ασβεστίου. Μετά από 15 μέρες η ασθενής ήρθε πάλι ασυμπτωματική πλέον, χωρίς να έχουμε κανένα πρόβλημα και στεγνώνουν πλέον οι σωλήνες. Προβαίνουμε στην έμφραξη των ριζικών σωλήνων και βλέπουμε ότι σε βάθος χρόνου έχουμε φτάσει πλέον στους 24 μήνες, σχεδόν δεν έχουμε περιαγροριζική βλάβη και είμαστε χαρούμενοι με το αποτέλεσμά μας, καθώς το δόντι είναι και ασυμπτωματικό και πλήρως λειτουργικό στο φραγμό. Εδώ λοιπόν, φτάνοντας σε αυτό το σημείο και 24 μήνες μετά, σκέφτομαι πάλι αν θα μπορούσα ή αν θα προσέγγιζα αυτό το περιστατικό διαφορετικά, αν θα το ολοκλήρωνα σε μια συνεδρία ενδεχομένως. Τι θα γινόταν άμα έκλεινα το περιστατικό στην πρώτη συνεδρία και ακολουθούσε το όλο flare-up ουσιαστικά που είχα με το ορώδες υγρό εντός των ριζικών σωλήνων. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε, δεν ξέρουμε τι επιτυχία ή όχι θα είχε αυτό το περιστατικό. Παρ' όλα αυτά, τέτοια κλινικά περιστατικά ενδεχομένως μας διδάσκουν να είμαστε λίγο λιγότερο βιαστικοί. Πάμε στο κομμάτι της έμφραξης των ριζικών σωλήνων. Εδώ γίνεται μια σύγκριση μεταξύ των διαφόρων τεχνικών, της πλάγιας συμπίκνωσης, των θερμών τεχνικών, της τεχνικής του μονού κόνου και μια σύγκριση της χρήσης διαφορών φυραμάτων. Εδώ η ΕΣΕ μας προτείνει με επιφύλαξη την έμφραξη των ριζικών σωλήνων με γουταπέρκα και φύραμα, εφαρμόζοντας οποιαδήποτε ψυχρή τεχνική, πλάγια συμπίκνωση δηλαδή και μονό κόνου, ή θερμή τεχνική. Προτείνεται επίσης με επιφύλαξη η έμφραξη των ριζικών σωλήνων με γουταπέρκα και φύραμα εποξικής ρητίνης, οξυδίου του ψευδαργύρου με βγενόλη ή φυράματα πυρητικού ασβεστίου. Κάποιοι ηθικοί προβληματισμοί που τίθενται εδώ από την ερευνητική ομάδα αφορούν το κόστος των υλικών. Η γνώμη μας είναι ότι η επιλογή της μεθόδου έμφραξης πιθανώς να επηρεάζεται από κάποιους κλινικούς παράγοντες, ας πούμε μεγάλο μήκος ρίζας ή διάφορες έντονες κάμψεις, ενώ σίγουρα πρέπει να εφαρμόζουμε τεχνικές στις οποίες έχουμε εκπαιδευτεί. Πάμε να δούμε εδώ δύο διαφορετικά περιστατικά που τα προσέγγισα κάπως αλλιώς. Εδώ βλέπουμε στην πρώτη εικόνα μια περίπτωση ακροριζικής περιοδοντίτιδας και μια έμφραξη ριζικών σωλήνων με κόνους αργύρου, μία αποδεκτή πλέον τεχνική για έμφραξη ριζικών σωλήνων. Εδώ προχωρήσαμε στην έμφραξη των σωλήνων αυτών με την κάθετη συμπίκνωση. Εν προκειμένου αυτή η τεχνική με βοηθάει στο να δημιουργήσω και χώρο για άξονα στην ίδια συνεδρία με την έμφραξη των ριζικών σωλήνων. Στο δεύτερο κλινικό περιστατικό έχω εδώ μια εικόνα πάλι με συμπτωματική εδώ ακροριζική περιοδοντίτιδα, κάποιες κάμψεις οι οποίες ξεκινούν στο μέσο τριτημόριο αυτού του δοντιού. Εδώ επιλέγω να μην εμφράξω με κάποια κάθετη τεχνική, καθώς θεωρώ πως ουσιαστικά ό,τι συμπίκνωση θα γίνει κυρίως στο μυλικό τριτημόριο. Δεν θα εφαρμόσω επί της ουσίας κάθετη συμπίκνωση, τουλάχιστον στους σωλήνες με την κάμψη, και γι' αυτό επιλέγω την τεχνική του μονού κόνου με χρήση βιοκεραμικού φυράματος. Επόμενο θέμα που ασχολήθηκαν εδώ οι ερευνητές μας είναι η ενεργοποίηση των υγρών διακλεισμού. Η οδηγία της ΕΣΕ είναι η εξής. Προτείνεται να μην χρησιμοποιούνται πρόσθετα μέσα ενεργοποίησης υγρών διακλεισμού. Δεν φαίνεται ότι η χρήση των μέσων αυτών μπορεί να υπερτερεί στη μείωση του μετεπεμβατικού πόνου ή στη βελτίωση της επούλωσης 1 έτος μετά τη θεραπεία. Σε αυτό το σημείο, σε αυτή την οδηγία, έψαξα αρκετά, έψαξα και την ίδια τη συστηματική ανασκόπηση κάπως πιο αναλυτικά, που βλέπουμε κάτω δεξιά τη βιβλιογραφία, για να δω από πού προκύπτει αυτή η οδηγία. Γιατί να μην, εντάξει, δεν φαίνεται να προσφέρει κάτι επιπρόσθετο, αλλά εντάξει, δεν κάνει και κάτι κακό, δεν φαίνεται κάπου να κάνει κάτι κακό, γιατί να μην χρησιμοποιείται. Το μόνο που υπήρξε, το οποίο δεν υπάρχει στο συστηματική ανασκόπηση, υπάρχει στις οδηγίες, σε αυτό το paper των 58 σελίδων, είναι ότι η μόνη ένσταση είναι το επιπλέον κόστος, που λέει ενδέχεται να μην δικαιολογεί τη χρήση αυτών των μέσων. Και το καταλαβαίνω το εξτρά κόστος όταν μιλάμε για κάποιες συσκευές όπως το Gentle Wave ή το laser, που εντάξει, πραγματικά το να δώσουμε κάποια χιλιάρικα για
να ενεργοποιούμε τους διακλεισμούς όταν δεν έχουμε δεδομένα ότι αυτό βελτιώνει το κλινικό αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ θεμιτό. Τι γίνεται όμως με μια απλή ειρήνη στην συσκευή υπερήχων που όλοι έχουμε στο ιατρείο? Γιατί να μην την τοποθετήσουμε, γιατί να μην ενεργοποιήσουμε με αυτόν τον τρόπο? Τη στιγμή μάλιστα που έχουμε και κάποια in vitro δεδομένα, τα οποία εντάξει, σίγουρα δεν είναι κλινικά, σίγουρα δεν μας λένε πράγματα για τη βελτίωση του κλινικού αποτελέσματος κατά ανάγκη, αλλά έχουμε κάποια ένδειξη. Επομένως, η γνώμη μας είναι ότι καλό είναι να χρησιμοποιούμε μέσα ενεργοποίησης, φτηνά μέσα ενεργοποίησης, ειρήνη υπερήχου ή αντίστοιχες συσκευές, σε δόντια με κάποια ιδιαίτερη ανατομία, δηλαδή όταν έχουμε τους ισθμούς, όταν έχουμε αναστομώσεις ή κάποιες πλαγιοριζικές αλλοιώσεις. Εκεί θα προτείναμε τη χρήση και τέτοιων μέσων ενεργοποίησης των υγρών διακλεισμού. Και εδώ να δούμε ένα κλινικό περιστατικό. Εδώ η ασθενής προσήλθε με συρίγγιο. Έκανα την επανεπέμβαση, βρήκα 2 ριζικούς σωλήνες, οι οποίοι ενώνονταν βέβαια σε κάποιο σημείο. Μετά την έμφραξη είχα έξοδο φυράματος εκεί δίπλα στην πλαγιοριζική βλάβη. Εντάξει, η έξοδος φυράματος κατά ανάγκη δεν σημαίνει επιτυχία, δεν σημαίνει κάτι, και να μην είχα έξοδο φυράματος και να είχα στους 12 μήνες την επούλωση που είχα, πάλι εξίσου χαρούμενος θα ήμουνα. Εδώ ενεργοποίησα τους διακλεισμούς, η αλήθεια είναι, και δεν ξέρω αν αυτό έπαιξε ρόλο στο να καθαριστεί περαιτέρω αυτή η πλάγια και η ανατομία. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα δεν έκανα κάτι κακό, οπότε επειδή έχω και ενδείξεις από in vitro μελέτες, θα συνεχίσω να το κάνω σε τέτοιες περιπτώσεις. Πάμε τώρα να περάσουμε στην χειρουργική ενδοδοντία. Εδώ γίνεται σύγκριση της χειρουργικής με τη συντηρητική ενδοδοντία. Δεν φαίνεται να υπάρχει διαφορά στην αποτελεσματικότητα της περιακροριζικής χειρουργικής σε σύγκριση με την ενδοδοντική θεραπεία ή την επανεπέμβαση, τόσο σε κλινικές όσο και σε σχετιζόμενες με τον ασθενή παραμέτρους. Όταν λοιπόν η συντηρητική ενδοδοντική θεραπεία ή η επανεπέμβαση δεν φαίνεται να είναι η πιο ενδεδειγμένη αντιμετώπιση, προτείνεται με επιφύλαξη η χειρουργική παρέμβαση. Τα πρωτόκολλα της εφαρμογής χειρουργικής στη βιβλιογραφία παρουσιάζουν πάρα πολύ μεγάλη ετερογένεια. Τώρα, η γνώμη μας είναι ότι ναι, πράγματι, όταν φαίνεται να είναι η πιο πρακτική μέθοδος χειρουργική σε σχέση με συντηρητικές παρεμβάσεις, τότε πράγματι καλό είναι να επιλέγουμε την χειρουργική. Και τι σημαίνει πιο πρακτική? Πάμε να το δούμε μέσα από ένα κλινικό περιστατικό. Εδώ ο ασθενής προσέρχεται με έντονο πόνο κατά τη μάση και την επίκρουση στο δόντι 26. Βγάζουμε την ακτινογραφία την οπισθοφατνιακή, βλέπουμε ότι στην εγγύς ρίζα του 26 παρουσιάζεται μια περιαγροριζική βλάβη και πιθανολογούμε ότι ότι έχει γίνει και ευθιασμός εκεί στο ακροριζικό τριτημόριο. Παράλληλα, παρατηρούμε και στο ενδοδοντικά θεραπευμένο 25 ότι υπάρχει περίπτωση να υπάρχει περιαγροριζική αλλίωση. Σε αυτό το σημείο αποφασίζουμε ότι καλό θα ήταν να έχουμε μια τρισδιάστατη απεικόνηση της περιοχής και έτσι στο CBCT επιβεβαιώνουμε τόσο την ύπαρξη περιαγροριζικής βλάβης στον 25, όσο και τον ευθιασμό και τη διάτρηση μάλιστα στο ακροριζικό τριτημόριο της εγγύης ρίζας του 26. Καταλαβαίνουμε ότι αν προσεγγίζαμε αυτό το περιστατικό με ενδοδοντική επανεπέμβαση, θα ήταν ως και αδύνατο να καταφέρουμε να επεξεργαστούμε το ακροριζικό αυτό τμήμα της εγγύης ρίζας του 26. Επίσης, αν πηγαίναμε να αντιμετωπίσουμε το 25, να αφαιρέσουμε αυτόν τον ευμεγέθη άξονα και να προβούμε στην επανεπέμβαση, πάλι δεν ξέρουμε πού θα κατέληγε αυτό το δόντι, καθώς το να αφαιρέσεις έτσι έναν άξονα είναι αρκετά επεμβατική διαδικασία για το ίδιο το δόντι. Εδώ λοιπόν πράγματι είναι το πιο πρακτικό να εφαρμόσουμε την περιαγροριζική χειρουργική.
Έτσι και κάναμε και για τα δύο δόντια λοιπόν, τόσο για την εγγύης παρειακή ρίζα όσο και για το 25. Κάναμε βλέπουμε διάφορα στάδια, εν πάση περιπτώσει, της χειρουργικής μας παρέμβασης. Στο τέλος βλέπουμε τα υλικά όπως έχουν τοποθετηθεί μετά την ακροριζεκτομή και την παρασκευή ανάστροφων και φωτιδίων. Και βλέπουμε ότι η εικόνα, η μεταπεμβατική αλλά και η πορεία σε βάθος χρόνου του περιστατικού μας δικαιώνει στην επιλογή αυτή της χειρουργικής θεραπείας. Βλέπουμε ότι ο ασθενής έχει τοποθετήσει και μια καινούργια στεφάνη και όλα βαίνουν καλώς. Βρήκα και ένα συμπισιτή στους 6 μήνες που έβγαλε ο ασθενής για τοποθέτηση εμφυτευμάτων και το εκμεταλλεύτηκα να έχω μια εικόνα τότε στο εξάμηνο. Βέβαια, οι οδηγίες μας λένε ότι στο εξάμηνο είναι αρκετά νωρίς για να δούμε την πορεία των περιακροριζικών βλαβών μετά από τη θεραπεία τους. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε ότι και στον 25 έχουμε σχεδόν πλήρη επούλωση και στον 26 πάει αρκετά καλύτερα το περιστατικό. Λοιπόν, 2 ακόμη ερωτήματα που τέθηκαν από ερευνητικές ομάδες, από το ερευνητικό γκρουπ της χειρουργικής ενδοδοντίας, είναι η σύγκριση εκτομής της ρίζας με την ενδοδοντική θεραπεία και η σκόπιμη αναφύτευση με την ενδοδοντική θεραπεία. Είναι λίγο, για τη δική μου αντίληψη, λίγο τα ερωτήματα άκυρα, καθώς πραγματικά δεν βρέθηκαν μελέτες που να συγκρίνουν αυτές τις δύο τεχνικές. Οι ενδείξεις για την εκάστοτε τεχνική είναι αρκετά διαφορετικές, επομένως δεν έχουμε δεδομένα. Σε ένα σημείο που μένουν λίγο οι οδηγίες περισσότερο και θεώρησα ότι όντως αξίζει να το αναφέρουμε, είναι ότι υπάρχουν μη συγκριτικές μελέτες για τη διαδικασία της σκόπιμης αναφύτευσης, οι οποίες δείχνουν υψηλά ποσοστά επιβίωσης στα δόντια στα οποία έγινε αυτή η τεχνική. Επομένως, εάν έχουμε ανατομικές συνθήκες που επιτρέπουν ατραυματική εξαγωγή και ο εξωστοματικός χρόνος είναι μικρότερος των 15 λεπτών, τότε είναι μια τεχνική που μπορεί να θεωρηθεί ενδεδειγμένη. Να ευχαριστήσω πάλι τον Ξένο τον Πετρίδη για την παραχώρηση αυτού του περιστατικού, το οποίο μάλιστα έχει δημοσιευθεί. Εδώ έχουμε ένα δόντι 36, το οποίο παρουσιάζει περιακροριζικές βλάβες και συρίγγιο. Έχει έναν ευμεγέθη χιτό άξονα άπο, έχει μετατόπιση στο ακροριζικό τριτημόριο στους εγγυείς σωλήνες. Αντιλαμβανόμαστε πως κάθε συντηρητική προσέγγιση τόσο όσον αφορά στην εγγύηση ρίζα όσο και στην άπο ενδεχομένως δεν θα οδηγούσε σε κάποιο επιτυχές αποτέλεσμα. Για την εφαρμογή της χειρουργικής βγήκε τη αξονική ακτινογραφία κονικής δέσμης και βλέπουμε ότι έχουμε ένα αρκετά παχύ παρειακό πέταλο, ενώ η βλάβη εκτείνεται αρκετά γλωσσικά. Αυτό θα δυσχέρινε πάρα πολύ τους χειρισμούς τους χειρουργικούς. Η ασθενής θέλει οπωσδήποτε να διατηρήσει το δόντι στο φραγμό, γίνεται τραυματική εξαγωγή, ελέγχεται η πιθανότητα ύπαρξης κατάγματος με τον μπλε του μεθυλενίου, δεν φάνηκε κάτι τέτοιο και έτσι γρήγορα γίνεται η ακροριζεκτομή και στις δύο ρίζες, η ανάστροφη παρασκευή κοιλωτήτων και τοποθέτηση του εμφρακτικού υλικού του MTA. Επανατοποθετείται το δόντι στο φραγμό και βλέπουμε ότι 6 μήνες έπειτα έχουμε πλήρη επούλωση στους περιακροριζικούς ιστούς. Επομένως, όταν υπάρχει αδυναμία αποτελεσματικής επανεπέμβασης συντηρητικής και αδυναμία χειρουργικής παρέμβασης, τότε είναι μια πάρα πολύ καλή τεχνική. Και πάμε στα δόντια με αδιάπλαστο ακρορίζιο που αφήσαμε για το τέλος. Εδώ έχουμε 2 περιπτώσεις. Τις περιπτώσεις της ύπαρξης ζωντανού πολφού και νεκρού πολφού. Πάμε να δούμε βέβαια τι σημαίνει όταν δεν έχουμε πλήρη διάπλαση της ρίζας. Βάσει του άρθρου του ΣΒΕΚ, το οποίο έχει δημοσιευθεί το 1992, ο οποίος σταδιοποίησε ουσιαστικά τη διάπλαση της ρίζας. Έχουμε το πρώτο στάδιο όπου έχουμε διάπλαση του λιγότερου από το 1/2 της ρίζας, το στάδιο 2 που έχουμε διάπλαση του μισού της ρίζας, στάδιο 3 των 2/3 της ρίζας, τέταρτο στάδιο διάπλαση σχεδόν όλης της ρίζας και πλήρη διάπλαση ρίζας στο στάδιο 5.
Τώρα, στις περιπτώσεις ύπαρξης ζωντανού πολυφού και ατελούς διάπλασης ρίζας, όταν έχουμε περιπτώσεις τόσο προκλητού ή αυτόματου πόνου, ο στόχος μας είναι να διατηρήσουμε τη ζωτικότητα του πολυφού. Πολύ περισσότερο εστιάζουμε στη διατήρηση της ζωτικότητας του πολυφού σε τέτοιες περιπτώσεις ατελούς διάπλασης ρίζας σε σχέση με τις περιπτώσεις που έχουμε πλήρη διάπλαση ρίζας. Εδώ το θέλουμε τον πολυφό, θέλουμε να μείνει εκεί και να βοηθήσει να διαπλαστεί πλήρως η ρίζα. Αυτό για την καλύτερη επιβίωση του δοντιού στο φραγμό. Όλη η γκάμα που είπαμε εμπεριέχεται στην θεραπευτική προσέγγιση, από την επιλεκτική αφαίρεση της τεριδόνας μέχρι την πλήρη πολυφωτομή. Δεν γνωρίζουμε βάσει βιβλιογραφικών δεδομένων ποια είναι η κατάλληλη προσέγγιση. Εμείς προτείνουμε σίγουρα την πλήρη αφαίρεση τεριδόνας, όπως είπα και στην αρχή, αλλά και στην περίπτωση αποκάλυψης του πολυφού, μερική πολυφωτομία ως την πρώτη επιλογή, και έποτε και οι υπόλοιπες μέθοδοι. Πάμε να δούμε εδώ ένα ακόμη περιστατικό του Γιώργου του Τζανετάκη. Βλέπουμε στην αρχή ακτινογραφία τεριδόνα, έχουμε αποκάλυψη του πολυφού, γίνεται μερική πολυφωτομή και το δόντι 4 χρόνια έπειτα έχει διαπλαστεί πλήρως. Να σημειώσω εδώ ότι αυτή η θεραπευτική αντιμετώπιση τόσο στα μόνιμα δόντια, στα πλήρως διαπλασμένα δόντια, όσο και στα αδιάπλαστα, είναι η τελική θεραπεία. Δηλαδή το Vital Pulp Treatment, είτε είναι μερική πολυφωτομή, είτε ολική, είτε οτιδήποτε, είναι η τελική μας θεραπεία. Δεν θα κάνουμε στο μέλλον ενδοδοντική θεραπεία, γιατί υπάρχει ίσως κάπου αυτή η αντίληψη. Δεν στοχεύουμε στο να διαπλαστεί πλήρως η ρίζα και έπειτα να κάνουμε ενδοδοντική θεραπεία. Όχι. Εκεί παραμένει το δόντι. Ο μόνος λόγος να γίνει ενδοδοντική θεραπεία στο μέλλον είναι κάποιος επανατεριδονισμός και ούτω καθεξής. Και πάμε τώρα στις περιπτώσεις του νεκρού πολυφού. Εδώ ο στόχος σε πρώτη φάση είναι να εξασφαλίσουμε υγεία στους περιακροριζικούς ιστούς μέσα από τις παρεμβάσεις μας, αλλά και η παραμονή, η μακροχρόνια επιβίωση των δοντιών. Προβλήματα σε αυτά τα δόντια που έχουμε είναι δύο. Το βασικότερο είναι τα λεπτά τυχώματα των ριζών τους και σίγουρα και η απουσία ακροριζικής στένωσης. Εδώ οι θεραπευτικές προσεγγίσεις ποικίλουν. Όσον αφορά στη βιβλιογραφία, έχουμε πολλά δεδομένα για την παλαιότερη θεραπευτική προσέγγιση που είναι το κλασικό apexification. Εντάχει, το apexification ήταν μια τεχνική στην οποία τοποθετούνταν υδροξίδιο του ασβεστίου για αρκετό χρονικό διάστημα, συνήθως από εξάμηνο και πάνω, και πολλά περιστατικά από χρόνο και πάνω, όπου τοποθετούνταν το υδροξίδιο του ασβεστίου και περιμέναμε να σχηματιστεί ακροριζικά κάποια γέφυρα ουσιαστικά ιστού, σκληρού ιστού, και έπειτα γίνονταν η έμφραξη του ριζικού ή των ριζικών σωλήνων. Αυτό έχει παρουσιάσει διάφορα προβλήματα, αναφέρονται στη βιβλιογραφία και κατάγματα, αναφέρεται και σίγουρα και ότι οι ασθενείς χάνονταν γιατί σε τόσο μεγάλο διάστημα θεραπείας κάποιοι δεν επέστρεφαν, κάποια δόντια χάνονταν, εν πάση περιπτώσει. Πλέον έχουμε τις τεχνικές του ακροριζικού βίσματος MTA ή κάποιας άλλης γωνίας πυρητικού ασβεστίου και αναγεννητικές τεχνικές, regeneration, revitalization, όπως αλλιώς αναφέρεται. Συγκρίνονται λοιπόν εδώ, συγκρίνονται αυτές τις τεχνικές και προτείνεται από την SMA επιφύλαξη η χρήση είτε της τεχνικής του ακροριζικού βίσματος, είτε οι αναγεννητικές τεχνικές. Τόσο η επιβίωση των δοντιών όσο και η κλινική και ακτινογραφική επιτυχία παρουσιάζουν αντίστοιχα αποτελέσματα με τις δύο διαφορετικές τεχνικές. Μια ανεπιθύμητη ανέργεια που μπορεί να έχουμε στις περιπτώσεις του regeneration είναι αποχρωματισμός της μύλης λόγω υλικών που περιείχαν οξύδιο του βυσμουθίου. Και πάμε να δούμε λίγο δύο κλινικά περιστατικά με διαφορετική προσέγγιση. Εδώ η ασθενής προσήλθε με είδημα παρεακά στην περιοχή των προστίων. Διαπιστώσαμε ότι εδώ είναι μια ενήλικη ασθενής, η οποία βέβαια μας ανέφερε τραυματισμό στην περιοχή πριν κάποια χρόνια, δεν θυμόταν ακριβώς πόσα. Βλέπουμε ότι ο 21 δεν έχει διαπλαστεί πλήρως. Θα το κατατάσαμε στο στάδιο 4 κατά ΣΒΕΚ,
Οπότε εδώ προέβησα σε μια ενδοδοτική θεραπεία και τη χρήση του ακροριζικού βίσματος MTA. Βλέπουμε ότι μετά από 24 μήνες αυτή η μεγάλη αλλίωση έχει σχεδόν πλήρως επουλωθεί. Εδώ θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε και την τεχνική του regeneration. Ενδεχομένως θα μπορούσαμε. Το θέμα είναι τι κέρδος θα μπορούσαμε να λάβουμε εφαρμόζοντας αυτή τη τεχνική, γιατί όπως είπα σχεδόν έχει διαπλαστεί πλήρως η ρίζα, δεν έχω τόσο λεπτά τυχώματα όπως σε προηγούμενα στάδια αφενός. Αφετέρου έχω μια βλάβη ιδιαίτερα μεγάλη, δεν ξέρω τι κύτταρα μπορεί να έχω στους περιαγροσικούς ιστούς και να εκμεταλλευτώ και δεν ξέρω και τι υπόστρωμα υπάρχει στην οδοντίνη ώστε να πετύχει μια τέτοια θεραπεία. Εν αντιθέσει, στο επόμενο περιστατικό που παραχώρησε ο Σπύρος ο Στεφόπουλος και τον ευχαριστώ πολύ, αυτή η μικρή ασθενής προσήλθε 3 μήνες μετά τον τραυματισμό της στην περιοχή με παρειακή βλάβη. Εδώ έγινε η τεχνική του regeneration. Η τεχνική του regeneration τι περιλαμβάνει? Ουσιαστικά κάνουμε μία ήπια ή και καθόλου μηχανική επεξεργασία του ριζικού σωλήνα. Εστιάζουμε κυρίως στους διακλεισμούς, στη χημική επεξεργασία. Τοποθετείται κάποιο ενδοριζικό φάρμακο, είτε έχουν προταθεί στην βιβλιογραφία διπλή ή τριπλή αντιβιωτική πάστα είτε υδροξίδιο του ασβεστίου, και σε δεύτερο χρόνο προκαλείται μια αιμορραγία από τους περιακροριζικούς ιστούς στον ριζικό σωλήνα και προσπαθούμε αυτή την αιμορραγία να την μετατρέψουμε, να την κάνουμε θρόμβο, περιμένοντας ουσιαστικά, και τοποθετούμε πάνω από αυτό ένα ένα υλικό τύπου MTA ή βιοκεραμικό, και παρακολουθούμε και περιμένουμε να έχουμε μια πλήρη διάπλαση ή σχεδόν, εν πάση περιπτώσει, η συνέχιση της διάπλασης της ρίζας, όπως έχουμε σε αυτό το περιστατικό που έχει πάει εξαιρετικά. Βλέπουμε ότι εδώ έχει διαπλαστεί πλήρως η ρίζα. Αυτό το δόντι σε σχέση με όπως ήρθε είναι αρκετά πιο ενισχυμένο. Και η αλήθεια είναι ότι εδώ ήταν ένα κατάλληλο περιστατικό να επιλεγεί αυτή η τεχνική, γιατί είχαμε πολλά να κερδίσουμε. Λοιπόν, και πάμε σε ένα ερώτημα που θέτουν καθώς βαδίζουμε προς το τέλος της παρουσίασης. Εδώ τέθηκε το συγκεκριμένο ερώτημα που αφορά τη μηχανική των ιστών. Δεν ξέρω κατά πόσο έχει θέση αυτό το ερώτημα σε μια παρουσίαση, σε κατευθυντήριες οδηγίες που αφορούν τον κλινικό είτε γενικό οδοντίατρο είτε ενδοδοντολόγο. Παρ' όλα αυτά, αφού υπάρχει, θα το αναφέρουμε. Δεν γνωρίζουμε αν η εφαρμογή των τεχνικών μηχανικής των ενδοδοντικών ιστών αποτελεί ενδεδειγμένη επιλογή για κλινική εφαρμογή. Υπάρχει ανάγκη για περαιτέρω έρευνα. Η μηχανική των ιστών στην ενδοδοντία διακρίνεται στις τεχνικές που βασίζονται σε κύτταρα και σε αυτές που δεν βασίζονται σε κύτταρα, το γνωστό PRP, PRF, τα οποία ουσιαστικά τοποθετούνται εντός των ριζικών σωλήνων. Αντί να δημιουργήσουμε έτσι αυτή την αιμορραγία και το θρόμβο αίματος, ουσιαστικά τοποθετούμε τέτοιου είδους ιστούς, ας πούμε, υλικά δεν είναι, εν πάση περιπτώσει. Δεν γνωρίζουμε, δεν έχουμε δεδομένα, δεν θα πούμε κάτι περισσότερο γι' αυτό. Και πάμε και στο τελευταίο κομμάτι, στην αναγεννητική ενδοδοντία σε πλήρως διαπλασμένα δόντια. Οπότε εδώ σε πλήρη διάπλαση ρίζας συγκρίνεται η αναγεννητική τεχνική με την ενδοδοντική θεραπεία. Εδώ η ΕΣΕ μας λέει προτείνει να μην χρησιμοποιούνται αυτές τις τεχνικές για τη θεραπεία των πλήρως διαπλασμένων δοντιών. Έχουμε λίγες μελέτες με ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Παρ' όλα αυτά το επίπεδο τεκμηρίωσης είναι χαμηλό. Η χρήση ακόμα αυτής της τεχνικής θεωρείται πειραματική. Εμείς συμφωνούμε με την ΕΣΕ στο συγκεκριμένο θέμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν μπορώ να καταλάβω και γιατί να κάνουμε μια τεχνική τέτοια σε ένα πλήρως διαπλασμένο δόντι, ενώ τι θα κερδίσουμε όσον αφορά στην επιβίωση του δοντιού, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει στο τέλος της ημέρας είναι τα δόντια να παραμένουν στο φραγμό. Δεν ξέρω αν μπορεί να μας βοηθήσει σε κάτι. Παρ' όλα αυτά, όπως είπα και προηγουμένως, έχω ανοιχτό μυαλό πάνω σε αυτό. Περιμένουμε τις εξελίξεις στο κομμάτι της έρευνας, πάντα βέβαια με κριτική ματιά. Τι αλλάζει λοιπόν από όσα είδαμε, από όσα μας είπαν εδώ η Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία?
Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι στη βάση της ενδοδοντίας δεν αλλάζει τίποτα και σίγουρα δεν θα μπορούσε να αλλάξει, γιατί όταν μιλούμε για βιολογία είναι εκεί και είναι ίδια και SAE. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε κάποιες αλλαγές, πρακτικές αλλαγές. Πλέον βλέπουμε ότι έχουμε μια ευρεία εφαρμογή του Vital Pulp Treatment, της πολυφωτομής ουσιαστικά, είτε αυτή είναι μερική είτε ολική. Προτείνεται για περισσότερα περιστατικά, ακόμα είδαμε και περιστατικά με αυτόματο πόνο, που ούτε θα το σκεφτόμασταν στο παρελθόν να εφαρμόσουμε μια τέτοια τεχνική. Παρ' όλα αυτά προτείνεται και φαίνεται πράγματι στη βιβλιογραφία ότι έχουμε πολύ ενθαρρυντικά αποτελέσματα. Είναι συντηρητική τεχνική και σίγουρα εφόσον πετυχαίνει μπορεί να αφήνει πιο πίσω. Είναι ένα εξτρά όπλο στη φαρέτρα μας, σαν πρώτη αντιμετώπιση τουλάχιστον. Έχουμε νέα διαγνωστικά μέσα. Πλέον αναφερόμαστε στο CBCT, έχουμε αρκετά πιο συχνή χρήση αυτού. Στο κομμάτι της μηχανικής επεξεργασίας, όπως είπα, έχουμε συνεχώς νέα εργαλεία. Βλέπουμε η βιομηχανία πάνω σε αυτό το κομμάτι συνεχώς μας δίνει νέα εργαλεία να δουλεύουμε. Έχουμε εξαιρετικά εργαλεία πλέον στη διάθεσή μας, που όπως είδαμε, εκτός από το να μας κάνουν πιο αποδοτική τη δουλειά, φαίνεται ότι βιβλιογραφικά έχει και διαφορά στην αποτελεσματικότητα, στην επιτυχία της θεραπείας. Μέσα ενεργοποίησης διακλεισμών, τα βλέπουμε πλέον και στις κατευθυντήριες οδηγίες, παρότι αναφέρεται να μην χρησιμοποιούνται. Χειρουργική ενδοδοντία δεν εμβαθύναμε πολύ στα νέα δεδομένα, στα νέα μέσα ουσιαστικά, που την κάνουν ακόμη πιο συντηρητική. Και πλέον αναφερόμαστε και στις οδηγίες, παρότι έχουμε αρκετά χρόνια βιβλιογραφίας για τις αναγεννητικές τεχνικές, βλέπουμε ότι πλέον εντάσσονται στο πλαίσιο των κατευθυντήριων οδηγιών για την κλινική άσκηση της ενδοδοντίας. Δεν είναι κάτι περίεργο πλέον, είναι καθημερινή κλινική πράξη. Αυτά λοιπόν είναι τα νέα δεδομένα. Αυτά είναι κάποια νέα που αλλάζουν ίσως την κλινική μας πράξη, τουλάχιστον σε σχέση με τις προηγούμενες οδηγίες. Κάτι ακόμη εγώ που εντόπισα, γιατί το διάβασα, το ξαναδιάβασα, υπογράμμισα, κάθισα σε διάφορα σημεία και σκέφτηκα σε αυτό το paper, τι αλλάζει άλλο, όχι τι αλλάζει, τι μας δείχνει άλλο αυτό το paper και τι δείχνει στους αρμόδιους, ότι υπάρχουν κενά, ότι υπάρχουν σοβαρά κενά στη βιβλιογραφία. Πλέον μέσα από συστηματική όμως προσέγγιση εντοπίστηκαν αυτά τα κενά και καλό θα είναι όλοι αυτοί που μαζεύτηκαν στα μεταπτυχιακά τους, μέσω διδακτορικών, μέσω οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, πάγει και προάγει την έρευνα, να ασχοληθούν, να καλυφθούν αυτά τα κενά, ώστε σιγά σιγά το πάζλ της ενδοδοντίας να γεμίζει ακόμη περισσότερο με κομμάτια που λείπουν. Και να κλείσω, γιατί υπάρχει έτσι και ζωή και πολύ ομορφιά εκτός των ριζικών σωλήνων, με μια όμορφη φωτογραφία που τράβηξα στην δρακόλυμνη της Τύμφης στο οξυμέρωμα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή όσους ήταν και μας παρακολούθησαν και να περάσουμε σε πιθανές ερωτήσεις. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Δημήτρη, για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Να σε ευχαριστήσουμε για την πολύ ωραία σου παρουσίαση. Δεν βλέπω προς το παρόν κάποιες ερωτήσεις. Να κάνω εγώ έτσι κάποιο σχόλιο. Δεν είναι ερώτηση ακριβώς, είναι λίγο σχόλιο. Είπες ότι για τα μηχανοκινούμενα εργαλεία δεν υπάρχει κάποια ισχυρή σύσταση για τη χρήση τους. Νομίζω έχει να κάνει σε σύγκριση με τα εργαλεία χειρός, όχι μεταξύ τους τα παλινδρομικής με τα περιστρεφόμενα. Σε αυτό φαντάζομαι αναφέρεται οι οδηγίες της ΕΣΕ. Απ' την άλλη, έχουμε ισχυρή σύσταση για μία συνεδρία στα άπολφα με αλλίωση, έστω και συμπτωματικά. Σαν φιλοσοφία μου φαίνεται λίγο διαφορετική προσέγγιση. Εντάξει, τα μηχανοκινούμενα εργαλεία τα χρησιμοποιούμε σχεδόν 20-25 χρόνια. Ξέρουμε τις δυνατότητες τους, τους περιορισμούς τους. Θα περίμενα από την Ευρωπαϊκή Ενδοδοντική Εταιρεία να υπάρχει μια πιο ισχυρή σύσταση για να χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία σε σχέση με τα εργαλεία χειρός. Και απ' την άλλη, για μία συνεδρία σε άπολφα δόντια με αλλίωση, έστω και ασυμπτωματικά, θα περίμενα μια πιο ασθενή σύσταση.
Αυτές έτσι διαφορές προέκυψαν σε αυτό το κενό της βιβλιογραφίας που υπάρχει, να το πω έτσι. Πώς εσύ το βλέπεις? Ναι, ουσιαστικά το πόσο ισχυρή είναι η εκάστοτε σύσταση, όπως το είπα στην αρχή στις διαφάνειες, καθορίζεται από τις μελέτες που έχουμε στη βιβλιογραφία. Δεν είναι η γνώμη της ΕΣΕ, αυτό θέλουν να μας πούν δηλαδή, είναι τα δεδομένα που έχουμε στα χέρια μας. Επομένως, πράγματι έχουμε δεδομένα που μας λένε τουλάχιστον βάσει των μελετών που υπάρχουν, τα οποία βέβαια δεδομένα μπορεί, αν τα βάλουμε κάτω και πάρουμε την κάθε συστηματική ανασκόπηση, να βρούμε κάποια κενά και να μην είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Τέλος πάντων, δεν θα επεκταθώ σε αυτό. Βλέπουμε ότι όντως τα δεδομένα, τα βιβλιογραφικά που έχουμε, μπορούν να επιτρέψουν να ενισχύσουν τη σύσταση και να επιτρέψουν να έχουμε πιο... ε, να ενισχύσουν αυτό, τη σύσταση, την εκάστοτε σύσταση. Δεν είναι η γνώμη της ΕΣΕ, δεν προτείνεται με επιφύλαξη η χρήση των μηχανοκινούμενων, προτείνεται με επιφύλαξη καθώς υπάρχουν ελλείψεις στη βιβλιογραφία. Η κυρία Γεωργοπούλου σε ευχαριστεί πολύ για την παρουσίαση που έκανες και σε ρωτάει ποιο στοιχείο της ΕΣΕ, από τις οδηγίες της, θεωρείς πιο σημαντικό για εφαρμογή στη ρουτίνα μας κάθε μέρα, φαντάζομαι στην κλινική πράξη. Από όλες αυτές φαντάζομαι τις αλλαγές που μας έδειξες, ποιο θεωρείς πιο σημαντικό? Δεν θα πω ακριβώς σημαντικό, ως πιο δομική αλλαγή και κάτι που και εμένα προσωπικά με επηρεάζει πλέον βλέποντας τέτοια περιστατικά, είναι η εφαρμογή της θεραπείας ζωντανού πολυφωτομής, μερικής πολυφωτομής. Δηλαδή πλέον το σκέφτομαι 2 και 3 φορές μήπως εφαρμόσω κάποια τέτοια τεχνική και να μην πάω κατευθείαν στην ενδοδοτική θεραπεία. Νομίζω ότι εκεί είναι το σημείο που έχουμε έτσι πιο τρανταχτή αλλαγή. Ναι, θα συμφωνήσω και εγώ. Και έχουμε αρχίσει λίγο, πώς να πω, να ξεθαρεύουμε από τις κλασικές ενδοδοτικές θεραπείες και να έχουμε επιλογή μερικής πολυφωτομής, ολικής πολυφωτομής, ανάλογα και με το περιστατικό. Η κυρία Χριστίνα Μαρία Παπαδοπούλου σε ρωτάει σε δόντια με μερική πολυφωτομή αν παρατηρηθεί ακτινογραφικά ενασβεστίωση των ριζικών σωλήνων μελλοντικά ή και συρρίκνωση του πολυφικού θαλάμου. Προτείνεται κάποια επέμβαση? Και σε ευχαριστεί πολύ για την παρουσίασή σου. Όχι, δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε κάποια παρέμβαση αν δούμε κάποια ενασβεστίωση, εφόσον δεν έχουμε κάποιο σημείο παθολογίας. Δηλαδή, άμα διαπιστώσουμε ότι είναι ένας ιστός ο οποίος είναι ζωντανός, άμα διαπιστώσουμε ότι δεν υπάρχουν σημάδια περιακροριζικής βλάβης, δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε κάποια παρέμβαση. Βέβαια, τώρα πάλι αυτό δεν μπορώ να το στηρίξω απόλυτα. Θεωρώ ότι για να γίνει μια ενασβεστίωση, να κινηθεί ένας τέτοιος μηχανισμός, κάτι πρέπει να ερεθίζει εκεί πέρα τον πολφό. Δεν μπορεί ο πολφός να είναι μια χαρά και να αρχίσει σιγά σιγά να ενασβεστιώνεται. Αυτό έτσι είναι η δική μου σκέψη, πάλι λέω δεν μπορώ να το τεκμηριώσω. Οπότε ίσως υπάρχει κάποιο πρόβλημα και γίνεται αυτό το πράγμα. Γιατί βλέπουμε πάρα πολλά περιστατικά πλέον όταν εφαρμόζονται έτσι οι τεχνικές αυτές με ευλάβεια, δεν παρατηρούμε συχνά τέτοια δεδομένα, τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, παρόλα αυτά, αν δεν έχω εικόνα παθολογίας και αν έχω έναν ιστό ο οποίος δεν μου δείχνει να φλεγμένη, δεν θεωρώ ότι δεν προτείνεται κάποια παρέμβαση. Ναι, θα συμφωνήσω κι εγώ. Όμως σε ποιο βάθος χρόνου ένα τέτοιο περιστατικό, ας πούμε, θα το παρακολουθήσω? Ας πούμε, ο κύριος Τζανιτάκης πήρε ένα περιστατικό που είχε επανεξέταση και στους 24 μήνες, δηλαδή... 4 χρόνια είχε ένα, απλά ήταν παιδί. Ωραία, το είδαμε στα 4 χρόνια. Μετά τα 4 χρόνια τι γίνεται? Γιατί όπως λέμε και η ζωή συνεχίζεται και πάμε και στη δρακολίνη. Θα συνιστούσες κάθε πότε μια εξέταση, έστω να δούμε τι συμβαίνει με αυτή την ενασβεστίωση? Θεωρώ ότι ετήσιος πανέλεγχος μετά από τους πρώτους 6 μήνες και λοιπά, μετά στο χρόνο είναι κάτι ασφαλές να το παρακολουθούμε, να βλέπουμε πώς πηγαίνει
το περιστατικό. Όπως κάνουμε τον καθαρισμό μας στον χρόνο ή στους 6 μήνες, το να κάνουμε έναν επανέλεγχο, το να έρχεται ο ασθενής για έναν επανέλεγχο, δεν θεωρώ ότι είναι κάτι τραγικό. Ο κύριος Βασίλης Πιτσιλής, αν το είπα σωστά, μας καλησπερίζει, μας ευχαριστεί για την παρουσίαση και ρωτάει αν υπάρχουν οδηγίες σχετικά με τη χρήση βιοκεραμικών φυραμάτων για την έμφραξη του ριζικού σωλήνα και της single cone technique. Ναι, για το κομμάτι της έμφραξης υπάρχουν σχετικές οδηγίες, οι οποίες προτείνουν, όπως είπα, με επιφύλαξη ότι μπορεί ωραιότατα να χρησιμοποιηθεί και η single cone technique και τα βιοκεραμικά φυράματα. Βέβαια, δεν σημαίνει κατά ανάγκη, δηλαδή όπως είναι οι οδηγίες όπως τίθενται, δεν μας λένε single cone και βιοκεραμικά, μας λένε single cone. Μπορούμε να βάλουμε και ένα φύραμα εποξικής ρετίνης, λοιπόν, με αυτή την τεχνική. Αυτά είναι τα δεδομένα της βιβλιογραφίας και αυτό μας λέει yes, ναι. Μάλιστα. Μέχρι να έρθει καμία ακόμα ερώτηση, νομίζω, γιατί βλέπω ζωηρό το κοινό. Να ρωτήσω εγώ κάτι σε ένα κλινικό περιστατικό 1 που έδειξες με ένα δόντι 26 που έγινε ενδοδοντική θεραπεία μετά από αντικατάσταση κάποιας έμφραξης αμαλγάματος. Ναι. Νομίζω είχε γίνει και αντίστοιχη διαδικασία και στα παρακείμενα δόντια και στο 25 και στο 27. Δεν παρουσίαζαν όμως παθολογία στον πολβό, δηλαδή το 25 μάλιστα ήταν πάρα πολύ βαθύ και εγώ περίμενα ότι θα είχε και αυτό θέμα. Την ασθενή την είδα αρκετές φορές και σε βάθος χρόνου, ήταν στα πλαίσια του μεταπτυχιακού τότε, οπότε δεν συνέχιζε να είναι μια χαρά ζωντανό το δόντι και χωρίς παθολογία. Αυτός ο 25 με τόσο μεγάλη έμφραξη που πιστεύω είχε γίνει ουσιαστικά σαν άμεση κάλυψη πολυφού. Είναι ο ίδιος ασθενής, ίδια δόντια, γυτνιάζοντα. Πώς έμεινε ζωντανός τόσο καιρό και ο 26 εντός εισαγωγικών κατέρευσε. Εντάξει, κάθε πολυφός ενδεχομένως έχει τη μοίρα του, θα έλεγε ο κύριος Μόρφης, αλλά είναι λίγο εντυπωσιακό μου φάνηκε. Θα περίμενα και στον 25. Εγώ θα περίμενα στον 25, αυτό είναι αλήθεια, ναι. Και γι' αυτό τον παρακολουθούσα κιόλας. Έτσι του ήρθε, έτσι έγινε. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση. Μάλλον θα σε αφήσουμε να ξεκουραστείς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Αποσαφήνισες πολλά πράγματα. Σε ένα δύσκολο paper, θα απονοκεφάλιασες αρκετά. Είπαμε από το 2006 έφτασε 2023 για να βγουν αυτές οι οδηγίες. Μήπως δεν περάσουν άλλα 17 χρόνια, ήρθουν πιο γρήγορα και περισσότερες μελέτες, έτσι καλά τεκμηριωμένες και να έχουμε και πιο γρήγορα ενδεχομένως από τα 17 χρόνια καινούριες οδηγίες να τις ξαναδούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και πάλι. 12 Ιουνίου υπάρχει και άλλο webinar της Ελληνικής Ενδοδοντικής Εταιρείας πριν έρθει το καλοκαίρι. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που συμμετείχατε απόψε στο σημερινό webinar και καλό βράδυ. Γεια σας.